είναι ορισμός σας Χριστουργική αγέννηση. Να πως αρχοντικός σας Χριστός γεννάται σήμερον. Εν Βιθλεέμ την πόλη ουρανοί αγαλώνται και ρυθμίσεις όλοι. Σχόλιο των Πέμπτης. Ο δάσκαλος τον έτηρε με ένα χρυσό βεργάλι και η κυρά δασκαλίσσα με το μαργαριτάρι. Για την κέρα, ας πούμε για την παγιά, άψε βαγίτσα το κέρι, άψε και το διπλέρι και κάτσε και κουσούνισε, είναι θα μας εφέρεις. Πανέρι λεπτοκάρια και φέρε και γλυκό κρασί, να πιούν τα παλικάρια κι αν είναι με το θέλημα. Άσπρη μου περιστέρα, ανοίξατε την πόρτα σας, να πούμε καλημέρα.